κλασικό 12V δράπανο που δεν έχει πλέον μπαταρίες στο Lidl. Φέρνει αυτές που είναι καινούριες αλλά δεν κάνουνε. Έχει ακόμα και το συν πλην ανάποδα, τους πόλους. Λοιπόν, ανοίγεται αυτό, όποιος ξέρει. Αλλάζεις από μέσα στα καλώδια, τα βάζεις ανάποδα. Το συν πλην εσωτερικά σε αυτό το πλακετάκι. Και έχει και... δεν ξέρω αν φαίνεται. Θέλει λίγο φάγωμα εκεί το πλαστικό. Και μετά οι κλασικές μπαταρίες μπαίνουν. Τσακ.